Καλησπέρα σε όλους. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ. Ευχαριστώ για την κυρία Αλεξάνδρη για την ανάλυση που έκανε την τόσο καλή. Ευχαριστώ το βιβλιοπωλείο. Σας ευχαριστώ ειδικά εσάς όλους. Χαίρομαι πάντα όταν βρίσκομαι με ανθρώπους που αγάπησαν και αγαπούν τη δουλειά μου. Η χαρά και η συγκίνηση μου είναι πολύ μεγαλύτερη όταν έρχομαι εδώ στην Κρήτη. Παίρνω δύναμη, τεινάζω τα φτερά μου για ένα νέο ξεκίνημα. Την Κρήτη την έχω πάντα φυλαγμένη μέσα μου, στο ιερό της ψυχής μου. Αυτή η γλυκιά νοσταλγία που κάποιες φορές γίνεται πόνος για τους δρόμους που περπάτησα, για τους ανθρώπους που έζησα, για τις μυρωδιές που βρίσκουν πάντα τρόπο να αρωματίζουν τη σκέψη μου. Κάθε φορά που παίρνω το δρόμο της επιστροφής νιώθω τόσο γεμάτη, τόσο δυνατή, που κανένα εμπόδιο δεν μπορεί να ανακόψει την πορεία και τα σχέδιά μου. Όσο κρατάει αυτή η αίσθηση μου κάνει καλό. Και αν αποδυναμώνεται όταν φτάσω στον προορισμό μου, αυτό που μου μένει είναι σπουδαίο, είναι δημιουργικό. Αυτό το βιβλίο που με πολύ μεγάλη χαρά σας παρουσιάζουμε απόψε, είναι ένα ακόμα άγγιγμα ψυχής, μια επικοινωνία. Μια τρυφερή επαφή προς όλους που βρίσκονται στην ίδια ή περίπου στην ίδια συχνότητα με τη δική μου. Και είναι πάρα πολύ. Τι καλύτερο θα μπορούσα να κερδίσω. Πάντα όταν ξεκινώ να γράψω το κάνω γιατί έχει γεμίσει η σκέψη και η ψυχή μου εικόνες, γεγονότα, συναισθήματα και θέλω να τα μοιραστώ. Δεν αντέχω να τα κρατήσω για τον εαυτό μου. Και ας λέω κάθε φορά πως δεν θα ξαναγράψω, πως θα κάνω πράγματα πιο εύκολα, που θα μου δίνουν γαλήνη χωρίς να μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία την επίπονη της γραφής. Όταν όμως περάσει λίγος καιρός και μαζευτεί πάλι μέσα μου το υλικό, η ανάγκη για το μοίρασμα γίνεται ανυπόφορη. Πολλοί με ρωτούν, μα πώς μπορείτε να μπαίνετε τόσο πιστικά στη σκέψη και στο ψυχισμό τόσο διαφορετικών χαρακτήρων στα βιβλία σας. Έχετε ζήσει όλες αυτές τις καταστάσεις? Ασφαλώς και δεν είναι δυνατόν να αποζήσει τόσα πράγματα, αλλά κάπου έχω περάσει από πολύ κοντά, κάπου τα έχω μυριστεί, τα έχω αγγίξει. Το μυστικό είναι πως πάντα από μικρό παιδί ήθελα να είμαι κοντά στους ανθρώπους. Ήθελα να μοιράζομαι την ανάσα τους. Έκανα και κάνω παρέα με όλους. Γιατί από όλους έχεις να μάθεις κάτι, έχεις να νιώσεις κάτι. Ποτέ δεν ήμουν αποστασιοποιημένη από κανένα και από τίποτα. Άφηνα τον άλλον να κουμπά πάνω μου και άκουγα τη μυστική φωνή της ψυχής του. Ακόμα και εκείνη που δεν ήθελε ο ίδιος να ακούσει. Ιδίως αυτή. Ποτέ δεν διεκδίκησα μια θέση στη βιτρίνα της ζωής. Ποτέ δεν φόρεσα γάντια για να κουμπίσω στην πληγή των ανθρώπων. Οι πόρτες της ψυχής μου ήταν πάντα φόρα βία ανοιχτές για τον καθένα. Αυτή η στάση ζωής είχε κόστος, συχνά πολύ μεγάλο. Κάθε φορά που ένιωθα πως κάποιος μου έχει κλέψει τα τιμαρφή μου, έλεγα πως δεν το ξανακάνω αυτό, πως θα κλείσω πόρτες και παράθυρα από Δευτέρα, θα αλλάξω. Και προσπαθούσα να το πιστέψω. Γέλια που έκανα κάθε Δευτέρα μεσημέρι. Έμαθα πολλά όμως, κέρδισα πολλά. Τελικά κατάλαβα πως χωρίς αυτό το αλυσιβερίσι με τους ανθρώπους δεν μπορώ να υπάρξω. Με όποιο κόστος. Ίσως γι' αυτό λοιπόν τα βιβλία μου είναι τόσο άμεσα και έχουν να πούν κάτι ή να αφήσουν κάτι σε όποιον τα διαβάζει, γιατί είναι γραμμένα από όλους. Όλοι έχουν δώσει κάτι σε αυτά. Μια εικόνα, ένα γεγονός, μια σκέψη, ένα παράπονο, μια οργή, ένα όνειρο. Είμαι πολύ χαρούμενη που τα βιβλία μου διαβάζονται από όλες τις ηλικίες και από όλα τα μορφωτικά επίπεδα. Σαν άνθρωπος έχω κάνει όπως όλοι μας πολλούς συμβιβασμούς στη ζωή μου. Αυτό που δεν έκανα ποτέ όμως είναι να ξεπουλήσω την ψυχή μου. Κάποιες φορές μπήκα στον πειρασμό να αποπειραθώ να την παζαρέψω, όταν το αντάλλαγμα ήταν πολύ δηλαστικό. Αλλά τελικά δεν το έκανα και γι' αυτό είμαι περήφανη. Οι ήρωες στα βιβλία μου είναι συνήθως άνθρωποι με πληγές, άνθρωποι που τους πρόδωσαν τα όνειρά τους. Όμως για όλους υπάρχει μια έξοδος κινδύνου. Όλοι ψάχνουν ένα καινούριο όνειρο για να σωθούν, ένα καινούριο παραμύθι για να υπάρξουν. Ξύνουν το σκοτάδι για να βρουν ένα κομμάτι φως, γιατί πάντα υπάρχει φως, όσο πυκνό κι αν είναι το σκοτάδι. Όταν γράφω δεν έχω την αίσθηση ότι αφηγούμαι. Σκαλίζω σαν το γλύπτη σε μια πέτρα, σε ένα μέταλλο. Παίζω το έργο, το ζω μαζί με τον κάθε ήρωά μου, προχωρούμε μαζί, ακόμα και στα πιο δύσκολα μονοπάτια. Πονάμε, χαιρόμαστε, γελάμε. Γι' αυτό λέω πως αυτή η δοκιμασία της γραφής είναι με αυτόν τον τρόπο δηλαδή που γίνεται είναι επίπονη.
Τις λέξεις δεν τις χρησιμοποιώ ως ανάδεια πουκάμισα. Για μένα οι λέξεις έχουν σχήμα, χρώμα, βάρος, μυρωδιά. Αυτό το βιβλίο είναι λίγο διαφορετικό. Είναι πιο ρεαλιστικό. Όταν ξεκίνησα να το γράφω είχα πολύ θυμό και πόνο για όλα όσα συμβαίνουν γύρω μας. Ήθελα να είμαι κοντά στους ανθρώπους άλλη μια φορά. Καθένας πρέπει να κάνει κάτι σε αυτούς τους ζωφερούς καιρούς. Δεν έχει σημασία αν είναι μικρό ή μεγάλο. Κάτι πρέπει να κάνει κάποιος από το πόστο που βρίσκεται. Το χειρότερο είναι να είμαστε μοιραίοι και άβολοι. Αυτό που αξίζει να διαφυλάξουμε είναι οι πραγματικές αξίες. Να αντισταθούμε στην παραφροσύνη και στην υποκρισία. Να αντισταθούμε στη μεθοδευμένη πια με επιστημονικούς τρόπους χειραγώγηση της ζωής. Να συμπαρασταθούμε ο ένας τον άλλο, όχι σε στήλη ελεημοσύνης, με αγάπη και σεβασμό. Έχουμε απόλυτα την ανάγκη αυτής της επαφής μεταξύ μας. Ακόμα πρέπει να διαφυλάξουμε την ιερότητα του μικρόκοσμού μας, τα όνειρά μας, τις μικρές μας υπερβάσεις, τις προσωπικές μας δραπετεύσεις. Χρειαζόμαστε απόλυτα την ποίηση της ψυχής μας, ιδιαίτερα αυτόν τον καιρό. Εύχομαι να είστε όλοι καλά, να μην σκύβετε το κεφάλι και να μην υποχωρείτε σε όποια αναχώματα και αν στήσουν μπροστά μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν ξέρω αν υπάρχουν ερωτήσεις από το κοινό για την κυρία. Είμαι ιδιαίτερα συγκινημένη γιατί βλέπω εδώ ότι έχουν έρθει από το χωριό μου νέα παιδιά, νεολαίοι. Και αυτό είναι πάρα πολύ συγκινητικό για μένα και πολύ τιμητικό, ένα βραβείο ακόμη. Ευχαριστώ παιδιά πολύ. Έχετε κάτι να ρωτήσετε την κυρία Ιωάννη? Θα παρακολουθήσουμε ένα μικρό βίντεο μέχρι να κάνετε τις ερωτήσεις, να σκεφτείτε τις ερωτήσεις σας. Μου επιτρέπετε να πάρω το βίντεο τώρα.